ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Επιτυχής ήταν η προσπάθεια των Κύπριων Ευρωβουλευτών για την οικονομική στήριξη της Κύπρου. Σύμφωνα με τον Ευρωβουλευτή Λευτέρη Χριστοφόρου, το αίτημα του Ταμείου Αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για οικονομική στήριξη στις περσινές καταστροφικές πυρκαγιές στις 18 και 19 Ιουνίου του 2016 κατατέθηκε τελικά στην Επιτροπή Προϋπολογισμού του Ευρωκοινοβουλίου. Το συνολικό ποσό της προτινόμενης ενίσχυσης ξεπερνά τα 7 εκατομμύρια ευρώ. Στο παρελθόν υπήρχαν πολλοί περιορισμοί και τεράστια γραφειοκρατία στις διαδικασίες παραχώρησης χρημάτων από το Ταμείο Αλληλεγγύης. Πρόσφατα όμως, ως εισηγητής της έκθεσης για το Ταμείο Αλληλεγγύης, κατορθώσαμε με σημαντικές θετικές τροποποιήσεις να βελτιώσουμε τη λειτουργικότητα και αποτελεσματικότητα του Ταμείου, προσθέτει ο Ευρωβουλευτής. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, η μεγαλύτερη ομάδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, επιθυμεί να σταματήσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, καθώς θεωρεί ότι η χώρα δεν έχει θέση στο μπλοκ. Σε ένα έγγραφο 5 σημείων που κατατέθηκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, οι Ευρωπαίοι Χριστιανοδημοκράτες τονίζουν ότι η Ευρώπη είναι ασφάλεια ζωής σε ένα δραματικά αλλαγμένο κόσμο και τάσσονται υπέρ μιας σημαντικής ενίσχυσης των εξουσιών μιας πιο μικρής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε ό,τι αφορά μια ενδεχόμενη ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τονίζουν μόνο χώρες που ανήκουν γεωγραφικά στην Ευρώπη μπορούν να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ανταυτού, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα προτείνει η Τουρκία να είναι μεταξύ μιας ομάδας χωρών, οι οποίες θα είναι εταίροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα συζητήσει και θα ψηφίσει την Τετάρτη την Εμπορική Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Καναδά. Η συμφωνία ορόσημο που αναμένεται να ενισχύσει το εμπόριο αγαθών και υπηρεσιών και τις επενδυτικές ροές μεταξύ των δύο πλευρών δεν μπορεί να τεθεί σε ισχύ χωρίς την έγκριση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Η συμφωνία ΣΕΤΑ θα άρει τους δασμούς για τα περισσότερα αγαθά και υπηρεσίες και θα ανοίξει την αγορά των δημοσίων συμβάσεων του Καναδά, προκειμένου να καθησυχάσουν τις ανησυχίες των πολιτών ότι η συμφωνία δίνει πολύ μεγάλη δύναμη σε πολυεθνικές εταιρείες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο Καναδάς επιβεβαίωσαν ρητά το δικαίωμα των κρατών να εφαρμόζουν την εγχώρια νομοθεσία. Στη συνέχεια της πίεσης του Κοινοβουλίου, ο αμφιλεγόμενος μηχανισμός διευθέτησης διαφορών επενδυτή κράτους αντικαταστάθηκε από το σύστημα επενδυτικού δικαστηρίου που θα διασφαλίσει τον κρατικό έλεγχο μέσω της επιλογής των διαιτητών και της ενίσχυσης της διαφάνειας. Την ερχόμενη εβδομάδα είναι προγραμματισμένη η ψηφοφορία στην Ολομέλεια για τη δημιουργία κανόνων στον τομέα της ρομποτικής. Η έκθεση καλεί την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να προτείνει κανόνες για τη ρύθμιση των νομικών και ηθικών ζητημάτων που προκύπτουν από τη χρήση των ρομπότ. Κατά τη διάρκεια ζωντανή συζήτηση στη σελίδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στο Facebook, το κοινό έθεσε ερωτήματα για την προστασία της ιδιωτικής ζωής, τον κίνδυνο να χαθούν πολλές θέσεις εργασίας, τα νομικά δικαιώματα των ρομπότ, αλλά και την πιθανότητα κακής χρήσης της τεχνολογίας. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.